Καλησπέρα, είμαι η Κοντέσα και στο σημερινό βιντεάκι θέλω να συζητήσω για μια διαταραχή αρκετά γνωστή, την ειδοψυχαναγκαστική διαταραχή ή όπως είναι πιο γνωστή έτσι ευρέως, το OCD. Το OCD λοιπόν χαρακτηρίζεται από ιδεολειψίες. Αν πιάσουμε τον όρο ιδεοψυχαναγκαστική θα δούμε ότι έχουμε ιδεολειψίες. Οι ιδεολειψίες είναι δηλαδή επαναλαμβανόμενες σκέψεις ή μοτίβα σκέψεων τα οποία προκαλούν ένα πολύ έντονο άγχος και ο άνθρωπος νιώθει ότι είναι ανίκανος να ελέγξει αυτές τις σκέψεις. Υπάρχει και όρος παρισφρητικές, δηλαδή είναι σκέψεις οι οποίες παρισφρίουν με έναν τρόπο και δημιουργούν μία έντονη αιμονή, η οποία συνοδεύεται, ξαναλέω, από έντονο στρες. Αυτός είναι και ο λόγος που επαναλαμβάνεται, η επαναληψιμότητα δηλαδή οφείλεται στο έντονο δυσφορικό συναίσθημα που συνοδεύει τη σκέψη. Ή αν θέλετε στην ερμηνεία αυτής της σκέψης, γιατί κάθε σκέψη δεν έχει καμία σημασία παρά μόνο αν της δώσουμε εμείς μία ερμηνεία και μία χρειά. Ο τρόπος δηλαδή που νοηματοδοτούμε τη σκέψη είναι αυτό που της δίνει την έντονη φόρτιση και όχι η σκέψη αυτή καθ' αυτή. Απ' την άλλη, οι ψυχαναγκασμοί ή καταναγκασμοί είναι αυτά που κάνουμε για να απαντήσουμε σε αυτή τη σκέψη. Αν εγώ δηλαδή σκέφτομαι ότι είμαι σε ένα μέρος στο οποίο μπορεί να μολυνθώ αν ακουμπήσω κάτι, μία επιφάνεια για παράδειγμα, θα θέλω να πλένω επανειλημμένα τα χέρια μου. Το να πλένω επανειλημμένα τα χέρια μου με έναν τρόπο καταναγκαστικό είναι μία απάντηση στη σκέψη, η οποία όμως απάντηση φέρνει μία πολύ προσωρινή ανακούφιση. Η ανακούφιση δηλαδή διαρκεί μόνο λίγα λεπτά. Γιατί αυτή η σκέψη δεν έχει αποδομηθεί, οπότε είναι εκεί, με περιμένει να την αποδομήσω, με περιμένει δηλαδή να την εξετάσω, και όσο αυτό εγώ δεν το κάνω, δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία, θα ακολουθεί πάντα κάποιος καταναγκασμός ή ψυχαναγκασμός, πιστεύω εν πάση περιπτώσει, ή κάτι κακό θα συμβεί. Έκανα αυτό, ήταν αμαρτία, θα γίνει κάτι πολύ καταστροφικό. Υπάρχει δηλαδή και αυτό που λέμε θρησκευτικό OCD. Το στίχημα, το μεγάλο στίχημα είναι ο άνθρωπος να μπορεί να αντέξει την αβεβαιότητα. Όχι να μην ελέγξει κάτι το οποίο μπορεί και να συμβεί, αλλά να μπορεί να αποδεχθεί ότι δεν είναι όλα στον έλεγχό μας. Όταν αυτό μπορέσουμε να το αποδομήσουμε και να το σκεφτούμε, τότε αρχίζει λίγο και αποδομείται, αν θέλετε, το έντονο στρες το οποίο συνοδεύει τις σκέψεις, γιατί καταλαβαίνουμε ότι οι σκέψεις αυτές δεν εδράζονται στη λογική, αλλά εδράζονται στο βωμό του φόβου. Φοβάμαι, έχει δηλαδή πάρα πολύ έντονο άγχος, γι' αυτό και η ειδοψυχαναγκαστική διαταραχή ανήκει στις αγχώδεις διαταραχές κατά βάση.